Καλώς ήρθατε! Ελάτε μαζί μας σε μια απίστευτη περιπέτεια στην άλλη άκρη του κόσμου. Σήμερα ταξιδεύουμε στην Οκεανία, έναν τόπο γεμάτο νησιά, ερήμους και πλάσματα που μοιάζουν βγαλμένα από παραμύθι. Λοιπόν, ετοιμαστείτε! Το ταξίδι μας ξεκινά τώρα και θα μας πάει σε έναν κόσμο γεμάτο εκπλήξεις και μυστικά που περιμένουν να τα ανακαλύψουμε. Θα γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, στο μακρινό 1770. Θα μπούμε, τρόπος του λέγειν, στο πλοίο του μεγάλου εξερευνητή, του καπετάνιου James Cook. Ήταν αυτός που πρώτος χαρτογράφησε αυτές τις άγνωστες μακρινές θάλασσες και τις έκανε γνωστές σε όλο τον κόσμο. Εντάξει λοιπόν, για να καταλάβουμε την Οκεανία πρέπει να σκεφτούμε ότι δεν είναι μια ενιαία χώρα. Είναι ένας ολόκληρος κόσμος από νησιά. Ας ρίξουμε μια ματιά στον χάρτη της περιπέτειας μας. Βλέπετε, η Οκεανία χωρίζεται σε 6 θα λέγαμε μεγάλες γειτονιές νησιών και η κάθε μία είναι εντελώς μοναδική. Από τη μία έχουμε την πελώρια Αυστραλία, από την άλλη τα υφαιστειακά νησιά της Πολυνήσιας, εκεί που είναι και η Χαβάη, και τα πυκνά τροπικά δάση της Μελανήσιας. Πάμε να τα εξερευνήσουμε. Και εδώ είναι που ξεκινάει το πραγματικά ενδιαφέρον κομμάτι. Η Οκεανία είναι μια ήπειρος απίστευτων αντιθέσεων. Είναι σαν να έχεις 2 διαφορετικούς κόσμους στο ίδιο μέρος. Πάμε να το δούμε από κοντά. Πρώτη μας στάση, πού αλλού? Στην Αυστραλία. Σκεφτείτε το λίγο αυτό. Είναι τόσο τεράστια που τη λέμε Ήπειρο, αλλά είναι ταυτόχρονα και το μεγαλύτερο νησί σε ολόκληρο τον πλανήτη. Απίστευτο, έτσι. Και κοιτάξτε τώρα αυτό. Το μεγαλύτερο κομμάτι της Αυστραλίας, σχεδόν τα 2 τρίτα, είναι παιδινές εκτάσεις. Αλλά προσέξτε, σχεδόν το 1 τρίτο, ένα τεράστιο, μα τεράστιο κομμάτι, είναι έρημος. Όπως η Μεγάλη Αμμώδης έρημος. Και μέσα σε αυτές τις απέραντες πεδιάδες, το τοπίο δεν είναι πάντα εντελώς επίπεδο. Κάπου ξεπετάγονται κάτι που οι γεωγράφοι ονομάζουν υβώματα. Τι είναι αυτό? Πολύ απλά, χαμηλή λόφη. Και πάμε τώρα στον καιρό. Μια λέξη κλειδί που πρέπει να θυμόμαστε είναι μουσώνες. Φανταστείτε τους σαν γιγάντιους πανίσχυρους ανέμους που γεννιούνται μέσα στους ωκεανούς και κουβαλάνε μαζί τους, ναι, το μαντέψατε, τόνους βροχής. Και αυτό ακριβώς δημιουργεί μια απίστευτη αντίθεση. Στα περισσότερα νησιά της Οκεανίας, οι μουσώνες φέρνουν καταρρακτώδεις βροχές, ζούγκλες ολόκληρες. Από την άλλη, η Αυστραλία. Η Αυστραλία δέχεται τόσο λίγη βροχή που θεωρείται η πιο ξηρή κατοικημένη ήπειρο στον κόσμο. 2 άκρα στην ίδια γειτονιά. Και βέβαια, κανένα ταξίδι στην Οκεανία δεν είναι ολοκληρωμένο αν δεν γνωρίσουμε τους κάπως περίεργους κατοίκους της. Πάμε να δούμε μερικά από τα πιο μοναδικά πλάσματα που υπάρχουν πάνω στη γη. Πρώτο και καλύτερο στη λίστα, ποιο άλλο? Το καγκουρό. Είναι αυτό που λέμε ενδυμικό ζώο. Δηλαδή, δεν θα το βρούμε πουθενά αλλού στον κόσμο, μόνο εδώ. Και το πιο απίθανο, η μαμά καγκουρό έχει μια τσέπη στην κοιλιά της, τον μάρσιπο, και εκεί μέσα μεγαλώνει το μωρό της ασφαλές και ζεστό. Και μην τα φαντάζεστε μικρά ζωάκια. Ένα μεγάλο ενήλικο καγκουρό μπορεί να φτάσει τα 2 μέτρα ύψος. Ναι, καλά ακούσατε. Είναι δηλαδή όσο ένας πολύ ψηλός άνθρωπος. Φανταστείτε να το συναντήσετε. Σειρά έχει ένας άλλος διάσημος φίλος μας, το κοάλα. Ένα απίστευτα ήρεμο αργοκίνητο πλασματάκι που περνάει σχεδόν όλη του τη ζωή σκαρφαλωμένο σε δέντρα ευκαλύπτου. Γιατί τα φύλλα τους είναι το αγαπημένο του φαγητό. Βασικά είναι το μόνο του φαγητό. Γι' αυτό και κοιμούνται, κρατηθείτε, μέχρι και 20 ώρες την ημέρα, για να μην καίνε πολύ ενέργεια. Αλλά η μαγεία δεν τελειώνει εδώ. Στην Αυστραλία ζει και το πουλί κουκαμπούρα. Το λένε και πουλί που γελά, γιατί η φωνή του κάνει κάτι σαν γέλιο. Και φυσικά το εμού, ένα τεράστιο πουλί, σαν τη στρουθοκάμιλο που τρέχει σαν σφαίρα, αλλά δεν μπορεί να πετάξει. Λοιπόν, είδαμε τοπία, είδαμε ζώα, πώς συνδέονται όλα αυτά? Ας δούμε πώς το κλίμα από την απόλυτη ξηρασία μέχρι τις τροπικές καταιγίδες διαμορφώνει τη ζωή σε αυτό το απίθανο μέρος του πλανήτη. Αυτός ο πίνακας τα λέει όλα με μια ματιά. Στον βορρά, κοντά στον Ισημερινό, κάνει πολύ ζέστη. Στην καρδιά της Αυστραλίας, στο εσωτερικό της, το κλίμα είναι ξηρό, με μεγάλες διαφορές θερμοκρασίας. Και όσο πάμε πιο νότια, στη Νέα Ζηλανδία για παράδειγμα, το κλίμα γίνεται πιο υγρό, ωκεάνιο, με πιο ήπιες θερμοκρασίες. Και εδώ είναι όλο το μυστικό.
Όπως λέει και το απόσπασμα, όλα είναι μια λυσίδα. Στην ξηρή Αυστραλία, τι φυτρώνει? Φυτά που αντέχουν όπως ο ευκαλύπτος. Και ποιος τρώει ευκάλυπτο? Το κοάλα. Στα τροπικά δάση της Νέας Γουινέας από την άλλη, που βρέχει συνέχεια, η βλάστηση είναι πυκνή και εκεί ζουν τα απίθανα πολύχρωμα πουλιά του παραδείσου. Βλέπετε, το κλίμα καθορίζει τα φυτά και τα φυτά καθορίζουν τα ζώα. Το μεγάλο μας ταξίδι φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του. Ας ανοίξουμε λοιπόν το ημερολόγιο του καπετάνιου για να σημειώσουμε τι μάθαμε. Λοιπόν, τι κρατάμε από αυτή την περιπέτεια? Πρώτον, η ωκεανία δεν είναι ένα πράγμα, είναι 6 μεγάλες ομάδες νησιών. Δεύτερον, η Αυστραλία είναι μια τεράστια, καυτή και ξηρή ήπειρος γεμάτη ερήμους. Τρίτον, τα υπόλοιπα νησιά, αυτά έχουν άφθονη βροχή χάρη στους μουσώνες. Και τέλος, αυτός ο τόπος είναι το σπίτι για ζώα που δεν υπάρχουν πουθενά άλλου, όπως το καγκουρό και το κοάλα. Εξερευνήσαμε έναν κόσμο γεμάτο αντιθέσεις, από την καυτή άμμο της ερήμου μέχρι τα δροσερά τροπικά δάση. Και αυτό μας κάνει να αναλουτιόμαστε. Ποιο άλλο μέρος του πλανήτη μας κρύβει τόσα μυστήρια και τόσες εκπλήξεις? Αν σας άρεσε αυτή η εξερεύνηση, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε το επόμενο μεγάλο μας ταξίδι. Ποιος ξέρει που θα μας πάει ο χάρτης την επόμενη φορά? Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας. Τα λέμε στην επόμενη περιπέτεια.